Γερόντισσα Λαμπρινή. Στη Θεία Λειτουργία και όταν κοινωνούσε, είχε εμπειρίες και κάποιες από αυτές τις εκμυστηρεύτηκε ως εξής. Όλα αυτά που προσφέρουμε στην προσκομιδή, κρασιά, κεριά και τα ονόματα, τα παίρνουν άγγελοι και τα πηγαίνουν απάνω. Μία φορά είχα πάει στην Αγία Κατερίνη. Είχαν μνήμη εκεί και έδωκα το χαρτάκι μου με τα ονόματα. Το πρωί, ύστερα που είχε τελειώσει η λειτουργία, είδα καταγή στο χαρτάκι, στο ιερό μπροστά. Στεναχωρήθηκα και είπα: «Αχ, Θεέ μου, Αγία Κατερίνη, ήρθα εδώ και δεν διαβάστηκαν τα ονόματά μου». Τη νύχτα στον ύπνο μου ήρθε μία νέα ωραία και μου είπε: «Φοβήθηκες, παιδί μου, μήπως δεν διαβάστηκαν τα ονόματα? Τα διάβασα εγώ, ας μην τα διάβασε ο παπάς». Στα χέρια της κρατούσε ένα χαρτί, μου το έδειξε. Είδα ότι ήταν το χαρτί που είχα γράψει τα ονόματα και το είχα δώσει στον παπά για να τα μνημονεύσει στην προσκομιδή. Όταν ξεκινά το πρωί η λειτουργία μας, εκεί όλα είναι πολύ ωραία. Όταν όμως έρχεται η ώρα της μεταδόσεως, τότε είναι όλη η εκκλησία γεμάτη από τα αγγελικά πνεύματα. Τώρα τα βλέπω έτσι σαν αστραπή. Περνάνε άγγελοι με τα φτερά τους, όμορφα τα πρόσωπά τους, όπως είμαστε οι άνθρωποι. Αυτοί είναι ψηλά και εμείς χαμηλά. Φωνάζει ο παπάς από εδώ, ο ψάλτης από εκεί, βγαίνουν όλοι εκεί και κουλουριάζουν τον παπά γύρω-γύρω. Μετά βγαίνει η μετάδοση. Βλέπεις την ωραία πύλη, ακέραιος ο Χριστός. Βλέπεις που λέει ο παπάς, με τα φόβου. Αυτός λέει: «Εδώ εγώ είμαι», και δείχνει το Άγιο Ποτήριο, ότι δηλαδή είναι μέσα. Παίρνουμε τότε πραγματικά κρέας από το σώμα του Κυρίου. Μέσα στο Άγιο Ποτήριο είναι αλήθεια αυτός. Γίνεται όλος τόσο δα παιδάκι μικρό, με μικρό κεφαλάκι, χεράκια, ποδαράκια, ακέραιος Χριστός, άνθρωπος δηλαδή, και το δίνει σε μένα, το δίνει σε σένα και στον άλλον, με το κουταλάκι. Το κουταλάκι μέσα έχει ένα ανθρωπάκι. Πώς να το πάρεις αυτό το πράγμα? Και το παίρναμε κάτι αμαρτωλοί, κακομαγαρισμένοι, καταπονηρεμένοι, κακός κόσμος, φωνιάδες, σκοτώνουν τον άλλον και το θάβουν. Όταν πηγαίνεις να μεταλάβεις, θα πηγαίνεις με το κεφάλι σκυφτό και θα σκέφτεσαι ποιον θα βρεις μπροστά σου, ποιον θα ειδείς τώρα εσύ. Μην κοιτάς τον έναν και τον άλλον και τι κάνει αυτός και εκείνος. Θα κοιτάζεις μόνο το Άγιο Ποτήριο. Ποιος είναι στο Άγιο Ποτήριο? Εκεί είναι ο ίδιος ο Χριστός που στο δείχνει. Αυτού δεν είναι ο παπάς. Αυτό το τόσο δα πραγματάκι το δίνει ο Χριστός. Αυτός παρατηράει ποιος είναι ικανός να το πάρει. Όποιος δεν είναι άξιος αυτόν δεν το δίνει. Νομίζεις πως παίρνουν όλοι μετάδοση εκείνη την ώρα? Δεν παίρνουν. Παίρνει εκείνος που είναι ετοιμασμένος. Και εκείνη την ώρα που πας να μεταλάβεις, πρέπει να δεις τον Χριστό. Δεν είναι ανάγκη να τον δεις πραγματικά, αλλά βάλ' τον με το νου σου. Μετά έρχεται το διευχόν και βλέπεις, φεύγουν όλοι πριν το διευχόν από την εκκλησία. Κάτσε λίγο να πάρεις την ευχή. Μετά δεν κάνει να επισκεφτείς σπίτι ξένο, γιατί θα χάσεις την ευχή. Δεν είναι καλά να βγεις έξω να πας, ξέρω εγώ, στην αγορά. Και αν είναι μεγάλη ανάγκη, πες σε κάποιον που πάει στην αγορά να σου ψωνίσει. Και αν βγεις, σκύψε το κεφαλάκι σου. Κάνε τη δουλειά σου και γύρισε στο σπίτι. Για να κοινωνήσουμε, πρέπει να προετοιμαστούμε καμιά εβδομάδα από νηστεία και από άλλα πράγματα. Η γιαγιά Λαμπρινή είχε παρησία στην προσευχή της. Οι άνθρωποι στις δυσκολίες τους τη ζητούσαν να προσεύχεται και μετά έβλεπαν τα αποτελέσματα. Κάποιος εξάδελφός της ήταν ετοιμοθάνατος και δεν παράδεινε το πνεύμα του. Βασανιζόταν γιατί ενώ φαινόταν ότι πέθαινε, μετά πάλι επανερχόταν. Πήγε η γυναίκα του και παρεκάλεσε τη γιαγιά να πάει στον ασθενή να κάνει προσευχή. Δίσταζε γιατί θεωρούσε ότι θα τον πεθάνει αυτή. Πήγε τελικά, συζήτησε μαζί του. Ήταν καλός, αλλά έπινε. Του είπε να εξομολογηθεί και μετά, ενώ προσευχόταν η γιαγιά, παρέδωσε την ψυχή του ήσυχα. Το εγγονάκι της 5 χρονών ήταν άρρωστο. 2 φορές το είχαν πάει στη Ρωσία και ετοιμάζονταν να πάνε και 3η φορά να το ξαναχειρουργήσουν. Η γιαγιά Λαμπρινή δεν ήθελε να πάνε γιατί ήξερε ότι και να ζήσει δεν θα γινόταν καλά. Το τελευταίο βράδυ πήγε στο κελί της και ξέσπασε σε προσευχή με δάκρυα, παρακαλώντας τον Θεό να το πάρει στο θρόνο σου στους ουρανούς αντί για τη Ρωσία. Αυτό είναι άγγελος, και εκεί να με αξιώσεις και μένα, Θεέ μου. Να σηκωθεί το εγγονάκι μου από το θρόνο να με πάρει και μένα. Άκουσε το ναι στην προσευχή της και μετά ευχαριστούσε τον Χριστό. Μέχρι τις 3 μετά το μεσάνυχτα τελείωσε το παιδί. Έκλαιγε από χαρά και πήρε το αλεύρι να ζυμώσει πρόσφορο. Η γιαγιά Λαμπρινή κατά τη διάρκεια της ζωής της δεν ξέχασε το μοναχικό της πόθο. Έτσι, μετά την κοίμηση του συζύγου της, παίρνει την απόφαση να πραγματοποιήσει το όνειρό της.
Σε ηλικία 70 ετών περίπου πηγαίνει σε μοναστήρι της περιοχής, όπου σύμφωνα με τον κανόνα που της έβαλε ο γέροντας, θα έμενε 50 μέρες για το Πάσχα, 40 για τα Χριστούγεννα και 15 για το 15 Αύγουστο. Η ίδια μετά ζήτησε να μείνει μόνιμα στο μοναστήρι, αλλά εντωμεταξύ ο γέροντας κοιμήθηκε και οι μοναχές εξέφρασαν αντίρρηση για την παραμονή της. Πάλι η γιαγιά Λαμπρινή με υπακοή και υπομονή δέχθηκε αυτή του την απόφαση και ειρηνικά επέστρεψε στο σπίτι της, όπου συνέχισε τους αγώνες της και προετοιμαζόταν πλέον για την κοίμησή της.